Στο δρόμο προς τις εθνικές εκλογές το Μάιο, την Κυριακή 6 Μαΐου συγκεκριμένα, και καθώς έχουμε μπει πλέον στην τελική ευθεία για τις εκλογές, έχει ξεκινήσει ο προεκλογικός πυρετός των κομμάτων και βεβαίως όλων των υποψηφίων που κατεβαίνουν υποψήφοι με τα κόμματα για τις εθνικές εκλογές της 6ης Μαΐου. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας Τρίπολης έναν άνθρωπο της αυτοδιοίκησης, τον πρώην Δήμαρχο Λαγκαδίων, τον κύριο Στάθη Κούλη. Κύριε Κούλη, γεια σας. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε για τις εκλογές της 6ης Μαΐου. Γεια σας, ευχαριστώ θερμά και για τις ευχές και με την ευκαιρία που μου δίνετε της επικοινωνίας με το σύνολο των Αρκάδων να απευθύνω έτσι και εγώ χαιρετισμό και να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, διότι πρόσφατα γιορτάσαμε για την εορτή του Πάσχα, και να ευχηθώ πολιτικά πια η πατρίδα μας να βγει αλόβητη από όλη αυτή τη δοκιμασία που περνάει. Μακάρι, το ευχόμαστε όλοι αυτό, γιατί είναι ομολογουμένως δύσκολες ημέρες που περνάει η πατρίδα μας, τα τελευταία 2-2,5 χρόνια συγκεκριμένα, και από ό,τι ακούγεται έπεται και συνέχεια, η οποία δεν θα είναι καθόλου ευχάριστη, κύριε Κούλη. Γι' αυτό επιτρέψτε μου να πω σε αυτό το σημείο, γι' αυτό και μετέχω και ο ίδιος προσωπικά ενεργά σε αυτή τη μάχη, διότι θεωρώ αυτονόητη υποχρέωσή μου ως έντονα πολιτικοποιημένο άτομο από την νεανική μου ηλικία, από την παιδική μου σχεδόν ηλικία μέχρι σήμερα, να μετάσχω σε αυτή τη μάχη μέσα από ένα νέο σχήμα, δίνοντας μήνυμα και σύνθημα προς την κοινωνία ότι στις επερχόμενες εθνικές εκλογές πρέπει να αλλάξουν τα πάντα. Και αυτό βέβαια πρεσβεύει το κίνημά μας και αυτό θα επιδιώξει και αυτό θα επιτύχει, γιατί αποτυπώνεται καθημερινά, το διαπιστώνουν οι συμπατριώτες μας, το διαπιστώνουν οι Έλληνες πολίτες, ότι το κίνημα των ανεξαρτήτων Ελλήνων με τον αρχηγό μας, με τον Πάνο Καμένο, φέρνει καινούργια δεδομένα στην ελληνική πολιτική πραγματικότητα, ανατρέπει τα μέχρι τώρα δεδομένα και είναι σίγουρο ότι και στις εθνικές εκλογές θα πρωταγωνιστήσει και θα πρωτοστατήσει στις εθνικές εξελίξεις και θα δώσει μήνυμα ελπίδας στην χώρα μας. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες, λοιπόν, ένα νέο κόμμα, ένα νεανικό σχήμα, με πρόεδρο έναν επίσης νέο άνθρωπο, τον Πάνο Καμένο, πρώην βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Ο κύριος Καμένος, ο οποίος με το κόμμα αυτό υπόσχεται μια ουσιαστική αλλαγή στην καθημερινότητα των Ελλήνων, στην καθημερινότητα της χώρας μας, θα μπορούσα να πω εγώ. Πείτε μας, λοιπόν, ποια είναι αυτά τα εχέγγυα που μπορεί να προσφέρει το κόμμα αυτό του Πάνου Καμένου, οι ανεξάρτητες Έλληνες, στους Έλληνες πολίτες στις δύσκολες μέρες αυτές που βιώνουμε όλοι μας, ώστε να οδηγηθεί το χέρι του ψηφοφόρου την Κυριακή στην κάλπη και να ρίξει το ψηφοδέλτιο που θα αναγράφει ανεξάρτητοι Έλληνες. Καταρχάς, όπως σωστά είπατε και έχει γίνει γνωστό πλέον πανελλαδικά, του κινήματος ηγείται ένας πολύ άξιος πολιτικός άνδρας, ο Πάνος Καμένος, νέος στην ηλικία αλλά πολύπειρος στα πολιτικά πράγματα της χώρας, αφού έχει υπηρετήσει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο επί σειρά ετών και μετήχε και σε κυβερνητικά σχήματα και σήμερα ηγείται του κινήματός μας. Επίσης, στο κίνημα, όπως είναι επίσης γνωστόν, μετάσχουν πολλά κοινοβουλευτικά στελέχη που ανήκαν μέχρι πρώτη σε άλλους πολιτικούς χώρους και μετέχουν και καταξιωμένοι άνθρωποι της κοινωνίας και όλοι εμείς βέβαια που φιλοδοξούμε να αναλάβουμε την τύχη της χώρας μας από την 6η Μαΐου και μετά με την συμμετοχή μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, με την ισχυρή συμμετοχή μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Σε ό,τι αφορά το βασικότερο εχέγγυο, αναφορικά με την ερώτηση που μου κάνατε, είναι το ότι το κόμμα μας, το κίνημά μας, ο αρχηγός μας, τα στελέχη του εκφράζουμε καθαρό και απόλυτο λόγο σε ό,τι αφορά την διαχείριση των φλεγόντων ζητημάτων της χώρας, τα οποία έχουν τονιστεί κατ' επανάληψη για τα βιώνει ο κόσμος καθημερινά. Αφορά λοιπόν στον καθαρό μας λόγο και στις εγγυήσεις που παρέχουμε στους Έλληνες πολίτες και στους Αρκάδες, βέβαια στην περίπτωσή μας, διότι εγώ θα εκπροσωπώ στην προσπάθεια αυτή τον αρκαδικό λαό και φιλοδοξώ από αυτό να στηριχτώ για να με στείλει εκπροσωπό του στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Το βασικότερο εχέγγυο λοιπόν θα είναι ο καθαρός μας λόγος, αυτός που εκφράζουμε καθημερινά μέσα από τα μέσα, αυτός που αποτυπώνεται και καταγράφεται μέσα στην διακήρυξή μας, που αφορά και στη στάση μας ό,τι αφορά τα εθνικά ζητήματα και στη στάση μας ό,τι αφορά γενικότερα ευρωπαϊκά ζητήματα. Ανοίγει μια τεράστια κουβέντα, ακούγονται διάφορες απόψεις.
θα σταθώ σε 2-3 βασικές διαπιστώσεις. Με πρώτη αναφορικά που μου είπατε, δυστυχώς βλέπουμε ότι εν ώψη επερχόμενων εκλογών όλη η κουβέντα, και ειδικά από τους πολιτικούς των κομμάτων της συγκυβέρνησης, και δεν μιλάω για μεγάλα κόμματα, διότι όλα τα κόμματα πλέον έχουν γίνει μικρά, έτσι, ίσως να είμαστε το μεγαλύτερο αυτή τη στιγμή, παρόλο που δεν θέλουν κάποιοι να το παραδεχτούν. Αλλά μας βεβαιώνουν τα στατιστικά στοιχεία που έχουμε στην διάθεσή μας και αυτά που αποτυπώνονται στις μέχρι τώρα δημοσκοπήσεις, και το εισπράττουμε βέβαια και στην καθημερινή επικοινωνία μας με τον κόσμο. Αυτά παρενθετικά. Να επανέλθω λοιπόν σε αυτά που είπαμε, και είναι διαπίστωση όλων μας ότι η κουβέντα ξεκινάει με γνώμονα και μόνον το ευρώ. Είναι το ευρώ μια βασική παράμετρος, αναμφίβολα, έτσι, και θα ζητήσουμε για πιο διεξοδικά γι' αυτό, αλλά δεν πρέπει να περιοριστούμε μόνο σε αυτό. Δεν μπορεί να εκχωρηθεί η Ελλάδα ολόκληρη στο βωμό του να συντηρήσουμε και να διατηρήσουμε τα ελάχιστα ευρώ που έχουμε πλέον στην τσέπη μας, και αυτά αμφίβολο για πόσο καιρό, γιατί πεποίθησή μου προσωπική και διαπίστωσή μου είναι ότι δυστυχώς το μέλλον του ευρώ είναι δυσίωνο. Δεν ξέρω αν βέβαια, και αποτυπώνεται καθημερινά, το ακούμε από τους Ευρωπαίους εταίρους μας, το ακούμε από τους Ευρωπαίους διαχειριστές μας, το ακούμε από τους πολιτικούς ανά την Ιφίλιο, τέλος πάντων, ότι η τύχη του ευρώ είναι αβέβαιη. Παρά το γεγονός ότι κάποιοι προσπαθούν να οριοποιήσουν την κατάσταση. Βεβαίως, και είναι τραγικό αυτό το πράγμα. Πραγματικά είναι τραγικό να συμβαίνει, διότι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τι βιώνει ο Έλληνας σήμερα, έτσι. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο, φοβάμαι ότι οι εξελίξεις θα είναι πάρα πολύ άσχημες, και οι άνθρωποι θα βρεθούμε μπροστά σε μεγάλα αδιέξοδα, σε σημείο που ίσως, το έχω πει σε κατηδίαν συζητήσεις, το καταθέτω και δημόσια, κάποια στιγμή ίσως ο ελληνικός λαός φτάσει και σε φάση να αγανακτεί με το να παραμένει στο ευρώ, διότι θα είναι τόσο δυσανάλογες οι αποδοχές του με τις πάγιες υποχρεώσεις του, που δεν θα μπορεί να τα απεξέλθει, και τότε πια θα αρχίσει να αμφιβάλλει αν θα πρέπει να παραμένει στο ευρώ ή όχι. Βέβαια, τίθεται να ανοίγει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο τι γίνεται από εκεί και πέρα, και αυτό είναι ένα θέμα που συζητείται πάρα πολύ. Σίγουρα θα είναι δύσκολη η επόμενη μέρα, αλλά πρέπει να πούμε μια πραγματικότητα ομοίη και ξεκάθαρη, πέραν από αυτά που λέγονται και οροποιούν τα πράγματα, γιατί ακούσαμε χθες για τις εξαγγελίες του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, ακούμε για τους πολιτικούς αρχηγούς του κυρίου Βενιζέλου, από την άλλη μεριά από πλευράς Πασόκ, τέλος πάντων, που αξιώνουν αυτοδυναμίες ή και ισχυρή συγκυβέρνηση, μάλλον όχι ισχυρή κυβέρνηση ακριβώς, να διατείνονται για διάφορα τέλος πάντων πράγματα, για να υπόσχονται διάφορα πράγματα στον ελληνικό λαό, λειτουργώντας μέχρι σήμερα παλαιοκομματικά, και σήμερα μάλλον παλαιοκομματικά, δεν βλέπουμε να διαφέρει τίποτα, να τάζουν βελτιωμένες συντάξεις, να τάζουν μισθούς, να τάζουν διατήρηση 13ου, 14ου, που είναι τετελεσμένο ότι έχουν χαθεί, έτσι, μην κοροϊδευόμαστε, είναι απόλυτα πράγματα, μην κοροϊδεύει κανείς κανέναν. Θα ζήσουμε δύσκολες στιγμές. Έχω πει ως παράδειγμα, επειδή είμαι και στον χώρο τον οικονομικό, ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας είναι σαν μια ανώνυμη εταιρεία που βρίσκεται σε καθεστώς πτώχευσης. Και δυστυχώς θα κληθούν από εδώ και στο εξής να την διαχειριστούν, όχι να την κυβερνήσουν, εντεταλμένοι διαχειριστές, όπως συμβαίνει σε μια ανώνυμος εταιρεία που καταστρέφεται και μπαίνουν μέσα διαχειριστές και κανονίζουν τα πάντα. Έτσι θα συμβεί δυστυχώς και στην περίπτωση της Ελλάδας. Και αυτό ακριβώς παροτρύνουν και οι ξένοι εταίροι και οι ξένοι δανειστές και όλοι αυτοί, τέλος πάντων, που εμπλέκονται στην κατάσταση της χώρας, παροτρύνουν να επικυρώσουμε αυτό ακριβώς το πράγμα, να τους δώσουμε το OK, να συμφωνηθεί από την αυριανή κυβέρνηση να πάρουν το OK και να έρθουν μέσα στη χώρα και να πράξουν αυτά που έχουν στο μυαλό τους, αυτά που βιώνουμε καθημερινά. Αναφερθήκατε λίγο πριν στις εξαγγελίες χθες του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, του κ. Αντώνη Σαμαρά, το λεγόμενο Ζάπιο 3 που έκανε από το Ζάπιο Μέγαρο. Βεβαίως, ναι. Ο Πρόεδρος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, ο κ. Πάνος Καμένος, σε ερώτηση εάν θα συνεργαστεί μετακλογικά με κάποιο από τα μεγάλα κόμματα και συγκεκριμένα με τη Νέα Δημοκρατία, χρησιμοποίησε βαρύς χαρακτηρισμούς. Είπε ότι δεν θα συνεργαστεί ούτε νεκρός τόσο με το Πασόκ όσο με τη Νέα Δημοκρατία. Παλιότερα είχε αναφέρει ότι δεν θα συνεργαστεί με τα κόμματα που υπέγραψαν το μνημόνιο, άρα φωτογράφησε το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Παρ' όλα τα αυτά είπε ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες επιθυμούν διακαώς να σπάσουν το κατεστημένο. Πιστεύετε ότι, υπονοώντας φαντάζομαι το δικομματισμό, πιστεύετε ότι μπορεί να επιτευχθεί κάτι τέτοιο, να σπάσει δηλαδή το κατεστημένο?
νομίζω ότι εν μέρει έχει επιτευχθεί ήδη. Αποτυπώνεται στις καθημερινές δημοσκοπήσεις, αποτυπώνεται, σας είπα και πρωτήτερα, στην καθημερινή επαφή μας με την κοινωνία. Μέλεται να επικυρωθεί στην κάλπη στις 6 Μαΐου και η εκτίμησή μου είναι ότι θα επικυρωθεί. Θεωρώ τετελεσμένον και δεδομένο ότι στις 6 Μαΐου τα πράγματα θα είναι τόσο ανατρεπτικά που πραγματικά θα τρίβουμε τα μάτια μας με αυτά που θα συμβούν. Σε ό,τι αφορά το Ζάπιο 3 και τον πρόεδρο, τον κύριο Σαμαρά, στα όσα ανέφερε χθες, θεωρώ ότι όλα όσα υπόθηκαν, επειδή παρακολούθησα και μελέτησα με ιδιαίτερο ενδιαφέρον όλες τις εξαγγελίες του, είναι άτοπα, είναι ουτοπίες, είναι παλαιοκομματική τακτική που ακολουθήθηκε για μια ακόμη φορά μπροστά στον πανικό της ΣΥΤΑΣ, της συντριβής μάλλον, γιατί αυτό εκτιμώ ότι θα συμβεί για αυτά τα κόμματα. Έχουν βγει και ο ένας αρχηγός, και ο κύριος Σαμαράς από τη Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Βενιζέλος από την άλλη, και τάζουν πάλι στον ελληνικό λαό λαγούς με πετραχίλια. Νομίζω ότι αυτό δεν θα έχει καμία απήχηση στον κόσμο, δεν μπορεί να γίνουν πιστευτοί πλέον. Είναι τετελεσμένο ότι η κοινωνία τους στέλνει διαφορετικά μηνύματα, προσπαθούν να τους ερεθίσουν με όλα αυτά, αλλά δεν θα τα καταφέρουν. Εξάλλου, θα πρέπει να πω και εδώ παρενθετικά το εξής, ότι συμβαίνει πρώτη φορά στα πολιτικά πράγματα της χώρας μας, στην Ελλάδα, να ανταγωνίζονται άνθρωποι, να διεκδικούν μάλλον κόμματα την ψήφο του ελληνικού λαού, κάνοντας μια υπερβολική προσπάθεια αντιπαράθεση στα μέσα, ενώ στην ουσία μας συγκυβερνούν. Πρώτη φορά συμβαίνει αυτό. Ποια είναι η κυβέρνηση σημερινή της Ελλάδας? Δεν είναι η κυβέρνηση Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας μαζί, μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Και από την άλλη μεριά έχουμε τους αρχηγούς των δύο αυτών κομμάτων που σήμερα συγκυβερνούν, μέσα από τα μέσα να αντιπαρατίθενται, να βρίζει ο ένας τον άλλον, να προκαλεί ο ένας τον άλλον. Βέβαια, ο σκοπός όλης αυτής της αντιπαράθεσης δεν έχει να κάνει με το ποιος θα διοικήσει καλύτερα τη χώρα, έτσι, να είμαστε σαφείς και ξεκάθαροι. Έχει να κάνει στο να ερεθίσει κάποιους ανθρώπους που παρακολουθούν σε όλη την Ελλάδα, να τους ερεθίσει, να τους κεντρήσει κομματικά, τέλος πάντων, είναι αντιληπτό αυτό που θέλω να πω, να τους κεντρήσει κομματικά για να παραμείνουν στους χώρους τους, στο βωμό να μην εκλεγεί το Πασόκ αύριο το πρωί, να μην εκλεγεί η Νέα Δημοκρατία. Εκείνο που είναι τετελεσμένο και δεδομένο και σίγουρο και δεν αμφισβητείται, και έχουμε και δεδομένο σημερινό, το επαναλαμβάνω πάλι για να γίνει κατανοητόν, είναι ότι την επόμενη μέρα είναι αυτονόητο, είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει συγκυβέρνηση αυτών των κομμάτων, εάν και εφόσον τα ποσοστά τους επιτρέπουν και πλειοψηφικά να μπορούν να σταθούν μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο. Ο στόχος βέβαια είναι να μην επιτευχθεί αυτός, γι' αυτό παλεύουμε, και πολύ σωστά ο αρχηγός μας, και πάει για θέση όλων των στελεχών, όχι μόνο του αρχηγού μας, και δική μας είναι ότι δεν συζητάμε και δεν εξετάζεται ενδεχόμενο συγκυβέρνησης με Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Μας εκφράζει απόλυτα η θέση και η άποψη του αρχηγού και είναι και δική μας άποψη. Εξάλλου πρέπει να πω επίσης εδώ παρενθετικά ότι οι περισσότεροι εξημών που στελεχώνουμε το νέο κίνημα μέχρι χθες ήμασταν στελέχοι ή απλά μέλη των κομμάτων που αναφερθήκαμε πρωτήτερα. Έτσι. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να το αποποιηθούμε γι' αυτό. Είναι γνωστό, και ειδικά σε μένα προσωπικά που έχω και μια πορεία στην αυτοδιοίκηση μακρά 16 ετών, ήταν δεδηλωμένη η κομματική μου ταυτότητα επί σειρά ετών. Έτσι, και βρέθηκα έξω από το χώρο μου για διάφορους λόγους, και βέβαια είμαι στο νέο κίνημα διότι με εκφράζει απόλυτα. Έτσι, εγώ βρέθηκα εκτός Νέας Δημοκρατίας από τον περασμένο Νοέμβριο, όπου εκεί έγινε η γνωστή ανά την Ελλάδα κολοτούμπα του Προέδρου και των στελεχών της Νέας Δημοκρατίας, και όσοι άνθρωποι είχαμε πιστέψει στις μέχρι τότε εξαγγελίες του Προέδρου, που είχαμε στηρίξει όλες, του κυρίου Σαμαρά, βρεθήκαμε ξαφνικά να τρέφουμε τα μάτια μας. Αλλιώς κοιμηθήκαμε και αλλιώς ξυπνήσαμε. Από εκεί μετά λοιπόν διαχωρίστηκε η πορεία μας σε ό,τι αφορά και μας εκφράζει απόλυτα ο νέος χώρος, το νέο κίνημα με τον αρχηγό μας, το οποίο πραγματικά είναι δεδομένο, το είπα και στην αρχή της ερώτησής σας, ότι θα σπάσει το κομματικό κατεστημένο μέχρι σήμερα. Το σπάει, και αυτό πονάει, το βλέπουμε, το διαπιστώνουμε καθημερινά, το αποτυπώνουν οι δημοσκοπήσεις, το αποτυπώνει η καθημερινή επαφή που έχουμε με τους ανθρώπους, μας το δίνει αυτό το μήνυμα ξεκάθαρα, και θα επικυρωθεί, όπως σας είπα πρωτήτερα, και στις κάλπες της 6ης Μαΐου, και τα πράγματα στις 7 το πρωί θα είναι πολύ διαφορετικά για το πολιτικό σκηνικό και πολύ καλύτερα για την Ελλάδα, βέβαια. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Κούλη, για τη συζήτηση που είχαμε. Να ευχηθούμε βεβαίως, κοινή ευχή πιστεύω ότι είναι αυτή η επομένη των εκλογών, το αποτέλεσμα της επομένης των εκλογών να είναι το καλύτερο δυνατό για τη χώρα μας, για το μέλλον της χώρας μας. Αυτό είναι η στόχευση όλων, βέβαια, αυτή είναι η ευχή, αλλά στην περίπτωσή μας δυστυχώς δεν αρκεί μόνο η ευχή, πρέπει για μια άλλη μία φορά να παροτρύνουμε τους Έλληνες πολίτες και δι' τους Αρκάδες πολίτες, οι οποίοι έχουν δοκιμαστεί πάρα πολύ, έτσι, γιατί πρέπει να αναφερθούμε και στο κομμάτι Αρκαδία,
σε αυτές τις εκλογές να στείλουν το μήνυμα που πρέπει και να μην επιτρέψουν, να μην εμπιστευτούν αυτούς που μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση να αναλάβουν την διαχείριση της χώρας και της Αρκαδίας την Δευτέρα το πρωί. Θα είναι πραγματικά καταστρεπτικό για τον τόπο. Ας λένε ό,τι θέλουν οι υποψήφοι αυτών των κομμάτων, δυστυχώς έχουν δείγματα γραφής και το παρελθόν δεν τους δικαιώνει για το μέλλον. Γιατί πολύ σύντομα, γιατί δεν ανοίγει πάλι η κουβέντα πάρα πολύ, θα σας πω το εξής: παρατηρώ για στα μεγάλα μέσα η κουβέντα ξεκινάει από τη Δευτέρα το πρωί. Δυστυχώς και εκεί γίνεται μεγάλο λάθος. Δεν μας και περιορίζεται στη Δευτέρα, έτσι. Μιλάνε όλοι για τη Δευτέρα, για την εκκυβερνησία, αλλά δεν μας λέει κανένας ούτε τι μας έφτασε στη Δευτέρα, έτσι. Μας έφτασαν αυτοί που μιλάνε για τη Δευτέρα. Και τι θα γίνει για την Τρίτη. Περιορίζονται απλά να μας πούν τη Δευτέρα ότι θα έχουμε κυβερνησία. Και εδώ θα πρέπει να πω σαφώς και κατανοητά, έτσι, ότι δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Είναι ξεκάθαρο το μήνυμα προς τον ελληνικό λαό, προς τον αρκαδικό λαό, είναι ότι δεν εγκυμονείται κανένας απολύτως κίνδυνος ακυβερνησίας. Η χώρα μέσα από τις νέες δυνάμεις που θα αναδειχθούν θα βρει στήριγμα, θα βρει τρόπο τέλος πάντων να ορθοποδήσει με ευθύνη δική μας πια, που θα έχουμε την ευθύνη της διακυβέρνησης της χώρας από την Δευτέρα το πρωί. Να είστε καλά, καλή επιτυχία και πάλι. Ευχαριστώ και πάλι, να είστε καλά.